Φαντάσου αυτό. Ο 12χρονος γιος σου, ας το πούμε Γιαννάκης, κάθεται στον καναπέ και είναι κολλημένο στο κινητό του. Εσύ τον βλέπεις και λες, έλα μωρέ, θα βλέπει βιντεάκια για το Minecraft. Στην πραγματικότητα όμως, η περιέργεια του Γιαννάκη έχει ξεφύγει. Άκουσε τους μεγαλύτερους φίλους του να συζητάνε για ένα site και είπε να το ψάξει. Και αυτό το site είναι το Pornhub. Και θα μου πεις, μα καλά, πώς γίνεται να πέρασε τον έλεγχο ηλικίας, αφού είναι μόνο 12 χρονών. Ναι, έκανε τικ στο κουμπάκι ότι είναι πάνω από 18 και έτσι μπήκε. Το οποίο, αν το καλοσκεφτείς, δεν βγάζει καθόλου νόημα. Και ουσιαστικά αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί το διαδίκτυο τόσο στην Ελλάδα όσο και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Βασίζεται ουσιαστικά στην ειλικρίνεια και στην καλή θέληση ενός 12χρονου με περιέργεια. Τώρα, σε κάποιες περιπτώσεις, η τρέχουσα νομοθεσία προσπαθεί να γίνει πιο αυστηρή. Αν για παράδειγμα ο Γιαννάκης θέλει να τζογάρει, να αγοράσει κάποιο βιντεοπαιχνίδι για άνω των 18 ή να μπει σε κάποιο περιορισμένο site, θα του πεταχτεί ένα μήνυμα που θα του ζητάει να εισάγει τον αριθμό διαβατηρίου ή ταυτότητας. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Αν θέλει ο Γιαννάκης, πάει κρυφά το βράδυ, παίρνει την ταυτότητα των γονιών του, εισάγει τον αριθμό και έχει κανονικά πρόσβαση στην σελίδα. Οπότε ως εδώ μου φαίνεται κάπως άσκοπο. Και για τους γονείς και γενικά τους ενήλικες τι ισχύει? Το σύστημα αυτό έχει τα προβληματάκια του. Με την προστασία των προσωπικών δεδομένων, αφού ουσιαστικά δίνει σε άκυρες σελίδες τον αριθμό του διαβατηρίου σου και όλα σου τα προσωπικά στοιχεία. Και αν σε χακάρουν, την έχεις βάψει άσχημα. Αυτό όμως τώρα μπορεί να αλλάξει. Νέα εφαρμογή επιβεβαίωσης ηλικίας, με τα κράτη-μέλη να αναμένεται να την υιοθετήσουν στο τέλος του χρόνου. Ακούγεται σαν μια καλή λύση, έτσι? Και θα μου πεις πώς θα λειτουργήσει αυτό στην πράξη. Θα σου πω. Έχουμε 2 απλά βήματα για να την εγκαταστήσουμε. Βήμα 1. Κατεβάζεις την επίσημη εφαρμογή στο κινητό σου. Προφανώς είναι εντελώς δωρεάν και χρησιμοποιεί λογισμικό ανοιχτού κώδικα. Βήμα 2. Εγγράφεσαι με την ταυτότητά σου. Οπότε ουσιαστικά κρατάς τη φυσική σου ταυτότητα ή το διαβατήριό σου πίσω από το κινητό και το κινητό σου το διαβάζει. Οπότε και η εφαρμογή συνδέει τα δεδομένα σου με τα προσωπικά σου βιομετρικά στοιχεία που παίρνει από το κινητό σου, όπως το Face ID ή το δαχτυλικό σου αποτύπωμα. Και αυτό ήταν όλο. Το κάνεις μία φορά και μετά δεν χρειάζεται ούτε να ξανακατεβάζεις εφαρμογές, ούτε να ξανακάνεις ελέγχους, ούτε να περνάς ταυτότητά σου, τίποτα. Μπορείς κανονικά να έχεις πρόσβαση σε όποια ιστοσελίδα θέλεις. Οπότε, τι σημαίνει αυτό για το Γιαννάκη? Ουσιαστικά, όταν προσπαθήσει να συνδεθεί στο Pornhub από το κινητό του, δεν θα υπάρχει πλέον αυτό το κουμπί. Το site θα συνδέεται κατευθείαν με την εφαρμογή επιβεβαίωσης ηλικίας, όπως κάνουν για παράδειγμα οι τραπεζικές εφαρμογές ή άλλες σελίδες που ζητούν να συνδεθείς μέσω Google για παράδειγμα. Στην οθόνη του λοιπόν, ο Γιαννάκης θα δει το μήνυμα «Αποδέχεσαι την επιβεβαίωση ηλικίας». Και φυσικά με το πρόσωπό του δεν θα μπορέσει να ξεγελάσει την εφαρμογή, αφού δεν είναι άνω των 18, ούτε και κάτοχος της συσκευής. Οπότε κατευθείαν θα του έρθει το μήνυμα ότι το αίτημα πρόσβασης απορρίφθηκε. Τι συμβαίνει όμως όταν κάποιος ενήλικας θέλει να έχει πρόσβαση σε ένα site για άνω των 18, να παίξει ένα τυχερό παιχνίδι ή να αγοράσει ένα αλκοολούχο ποτό online? Στην περίπτωση αυτή, κοιτάς κανονικά το κινητό σου σαν να το ξεκλειδώνεις και ουσιαστικά η εφαρμογή επιβεβαιώνει την ταυτότητά σου και έχεις κανονικά πρόσβαση. Και πάμε τώρα να συζητήσουμε τα θετικά και τα αρνητικά της εφαρμογής αυτής. Σαν πρώτο θετικό έχουμε σίγουρα την προστασία των παιδιών από τυχερά παιχνίδια ή από περιεχόμενο ενηλίκων. Ένα άλλο θετικό είναι ότι με αυτόν τον τρόπο υπάρχει ιδιωτικότητα, αφού η εφαρμογή χρησιμοποιεί κάτι που λέγεται απόδειξη μηδενικής γνώσης. Στην ουσία η εφαρμογή αποδεικνύει ότι είσαι άνω των 18 χωρίς να αποκαλύπτει ποιος είσαι. Άρα, αντί να στέλνεις όλα σου τα στοιχεία σε κάθε site, η εφαρμογή επιβεβαιώνει μόνο ότι είσαι ενήλικας. Πράγμα που σημαίνει ότι το site ποτέ δεν βλέπει το όνομά σου, την ημερομηνία γέννησης ή τα στοιχεία του διαβατηρίου σου. Παίρνει την απόδειξη, αλλά με μηδενικά δεδομένα. Κάτι που εδώ αποκτά ενδιαφέρον. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν σκοπεύει να χτίσει μια τεράστια κεντρική βάση δεδομένων για να παρακολουθεί όλους τους Ευρωπαίους. Στην πραγματικότητα θέλουν να δείξουν εμπιστοσύνη κατευθείαν σε κάθε συσκευή. Το κινητό σου κρατά τα δεδομένα σου μυστικά και δημιουργεί την απόδειξη. Και αυτό γιατί δεν υπάρχει ένας κεντρικός σερβερ για να καταγράψει την δραστηριότητά σου, ούτε και κάποιο site από τη μεριά της κυβέρνησης που παρακολουθεί το τι βλέπεις. Οπότε, με μία πρώτη ματιά, φαίνεται να υπάρχει ιδιωτικότητα για όλους εμάς τους χρήστες. Τώρα καλά όλα αυτά και το να μπλοκάρουμε το Γιαννάκη από το να έχει πρόσβαση σε sites ενηλίκων είναι σίγουρα ήδη πολύ θετικό. Αλλά προσοχή! Για να λειτουργήσει σωστά η εφαρμογή, το σύστημα δεν αρκεί να γνωρίζει μόνο την ηλικία σου. Μία απλή απάντηση ναι ή όχι λειτουργεί μόνο αν το site ξέρει από πού ακριβώς συνδέεσαι.
Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, τα βλέμματα έχουν στραφεί στα VPNs, το νούμερο 1 εργαλείο που χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή για να εξασφαλιστεί η ανωνυμία και να διατηρηθεί κρυφή η τοποθεσία μας. Όταν η Επίτροπος για Τεχνολογία, Χένα Βίρκουνεν, ρωτήθηκε πώς να σταματήσουμε τα παιδιά από τη χρήση VPN για να αποφύγουν τον έλεγχο ηλικίας, απάντησε πως αυτό αποτελεί ένα σημαντικό επόμενο βήμα. Και πάνω σε αυτό, η ερευνητική ομάδα του Ευρωκοινοβουλίου αποκάλεσε τα VPNs παραθυράκι που πρέπει να κλείσει. Μεγάλη ηρωνία, αν το καλοσκεφτούμε. Για να δημιουργήσουμε μια εφαρμογή που προστατεύει την ιδιωτικότητα και ελέγχει την ηλικία, η κυβέρνηση πρέπει να απενεργοποιήσει ουσιαστικά άλλα εργαλεία ιδιωτικότητας που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο, πολλοί προειδοποιούν ότι παίρνουμε ένα επικίνδυνο μονοπάτι. Ουσιαστικά υποστηρίζουν ότι από τη στιγμή που αρχίσουμε να χρειαζόμαστε ένα ψηφιακό διαβατήριο και επιβεβαίωση από την κυβέρνηση, μόνο και μόνο για να ανοίξουμε μία σελίδα, συμβάλλουμε στο χτίσιμο ενός τρόπου χρήσης του ίντερνετ που λειτουργεί με βάση τον έλεγχο. Για παράδειγμα, αν το κράτος μπορεί να σε μπλοκάρει από το να μπει σε κάποιο site ενηλίκων σήμερα, τι το κρατάει από το να μπλοκάρει την πρόσβασή σου σε κάποιο πολιτικό φόρουμ, μια εναλλακτική πηγή ειδήσεων ή οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα? Οι επικριτές ιδέας επικαλούνται ότι δεν είναι απλώς μια εφαρμογή, αλλά μια ανησυχητική τάση σε όλη την Ευρώπη, όπως ο έλεγχος συνομιλιών, για τον οποίο οι συζητήσεις έχουν ξεκινήσει από το 2022 για σκανάρισμα των προσωπικών μηνυμάτων συμπεριλαμβανομένων των κρυπτογραφημένων μηνυμάτων. Ένα άλλο παράδειγμα θα ήταν ο νέος νόμος στην Αυστρία, σύμφωνα με τον οποίο οι αρχές έχουν το δικαίωμα να χρησιμοποιήσουν κατασκοπευτικά εργαλεία για την πρόσβασή τους σε συσκευές υπόπτων και σε κρυπτογραφημένα μηνύματα. Και αυτό βέβαια δεν γίνεται μόνο στην Αυστρία, αλλά και χώρες όπως Γαλλία, Γερμανία, Ολλανδία, Ελβετία επιτρέπουν επίσης στις κυβερνήσεις να χρησιμοποιούν νόμιμα διάφορα εργαλεία χακαρίσματος. Μπορεί όλοι αυτοί οι νόμοι να βγαίνουν και να συζητιούνται μεμονωμένα, αλλά αν τους πάρουμε όλους μαζί, το μοτίβο γίνεται ξεκάθαρο. Περισσότερη παρακολούθηση, περισσότερος έλεγχος και λιγότερη ανωνυμία. Και τελικά οι περισσότερες τέτοιες κυβερνητικές εφαρμογές λειτουργούν μόνο σε αμερικανικό software, δηλαδή Android και iOS, χωρίς να έχουμε ευρωπαϊκές εναλλακτικές, το οποίο είναι κάπως ηρωνικό, καθώς μιλάμε συνέχεια για ευρωπαϊκή κυριαρχία. Οπότε αυτή είναι η γενικότερη εικόνα και θα μπορούσαμε να πούμε ότι κατά κάποιο τρόπο η εφαρμογή αυτή είναι η κορυφή του παγόβουνου. Ένα μέρος δηλαδή ενός μεγαλύτερου project που συζητάει αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το οποίο project δεν είναι άλλο από το Ευρωπαϊκό Πορτοφόλι Ψηφιακής Ταυτότητας, για το οποίο υπάρχει ένα deadline να είναι διαθέσιμο και στα 27 κράτη-μέλη μέχρι το τέλος του 2026. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, το έχουμε ήδη. Είναι το Wallet to Gov. Σκέψτε το σαν μια υπερφορτωμένη εφαρμογή υποστηριγμένη από την κυβέρνηση, που έχει ουσιαστικά όλη τη γραφειοκρατία σου μαζεμένη, δηλαδή ταυτότητα, δίπλωμα, πτυχία πανεπιστημίου, άλλες επαγγελματικές βεβαιώσεις κτλ. Και όλα αυτά θα είναι αυτομάτως αναγνωρισμένα σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για παράδειγμα, φαντάσου ότι θέλεις να κλείσεις μια πτήση από Ελλάδα για Ιταλία. Αυτή τη στιγμή πρέπει να βάλεις τον αριθμό διαβατηρίου ή ταυτότητας κάθε φορά που κάνεις check-in. Με το ψηφιακό πορτοφόλι, ουσιαστικά με ένα μόνο κουμπί, γίνεται κατευθείαν ασφαλής επιβεβαίωση. Και στην περίπτωση αυτή, όταν πας στο αεροδρόμιο, το κινητό σου είναι και το boarding pass σου, αλλά και το διαβατήριό σου. Και όταν φτάσεις στην Ιταλία και πας να νοικιάσεις ένα αυτοκίνητο, δεν χρειάζεται να δείξεις το φυσικό σου διαβατήριο, αρκεί να έχεις συνδεδεμένη την εφαρμογή στο κινητό σου. Ακουμπάς απλά το κινητό σου, η εφαρμογή του Wallet επιβεβαιώνει την ταυτότητά σου, παίρνεις τα κλειδιά και έφυγες. Και αυτή είναι η δική μου άποψη. Από τη μία μου αρέσει η ιδέα του Wallet, από την άποψη ότι κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη. Έχεις όλα τα σημαντικά σου αρχεία συγκεντρωμένα σε μία εφαρμογή και ξέρεις ότι γίνονται αυτομάτως δεκτά σε όλες τις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε αυτό είναι σίγουρα ένα βήμα προς ευρωπαϊκή ενσωμάτωση και ταυτόχρονα είναι και εξυπηρετικό σε πολλές περιπτώσεις. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό θα πρέπει να μείνει σαν μια επιλογή και όχι σαν κάτι υποχρεωτικό. Γιατί εκεί όλα τα ερωτήματα που θέσαμε περί ελέγχου και προστασίας των προσωπικών δεδομένων αρχίζουν να γίνονται πολύ έντονα. Τώρα, σχετικά με την εφαρμογή επιβεβαίωσης ηλικίας, καταλαβαίνω απόλυτα το κίνητρο που υπάρχει πίσω από αυτό και συμφωνώ στο ότι πρέπει να προστατεύσουμε τα παιδιά από ακατάλληλο και επικίνδυνο περιεχόμενο, από εξαρτήσεις, τζόγο, ακόμη και από τα social media. Και παιδιά, πραγματικά, τα social media έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας και τα χρησιμοποιούμε όλοι μας σε υπερβολικό βαθμό. Και αν το βλέπουμε αυτό εμείς οι ενήλικες που δεν μεγαλώσαμε με αυτά, τότε φανταστείτε το πώς επηρεάζουν την ανάπτυξη κριτικής σκέψης και συμπεριφοράς των παιδιών που γεννιούνται κυριολεκτικά μέσα στην εποχή των social media.
Παρ' όλα αυτά, δεν είμαι της άποψης ότι η απαγόρευση είναι η καλύτερη λύση. Βλέπουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση τελευταία να προτιμάει την επιλογή αυτή σε διάφορα θέματα και καταλαβαίνω ότι σίγουρα είναι η γρηγορότερη και πιο άμεση λύση πολλές φορές. Παρ' όλα αυτά, για εμένα, όλα ξεκινούν από την εκπαίδευση. Ξέρω ότι παίρνει πολύ περισσότερο χρόνο και τα αποτελέσματα αργούν να φανούν. Παρ' όλα αυτά, είναι πάρα πολύ σημαντικό τόσο για τους γονείς όσο και για τα παιδιά να καταλαβαίνουν έμπρακτα τους κινδύνους του διαδικτύου. Το γιατί δεν επιτρέπεται η πρόσβαση σε κάποιες συγκεκριμένες σελίδες σε παιδιά κάτω των 18, αλλά ταυτόχρονα είναι και σημαντικό τα ίδια τα παιδιά να γνωρίζουν για τις σελίδες αυτές. Γιατί κακά τα ψέματα, η περιέργεια θα υπάρχει με ή χωρίς εφαρμογές επιβεβαίωσης ηλικίας. Το θέμα είναι ότι εφόσον ζούμε σε ένα δημοκρατικό καθεστώς, να διατηρήσουμε την ελευθερία της επιλογής και να δείξουμε εμπιστοσύνη στις νέες γενιές, παρέχοντάς τους ταυτόχρονα την κατάλληλη εκπαίδευση και γνώση. Μετά έρχεται και ένα πιο τεχνικό ζήτημα. Αν ξεκινήσουμε με τέτοιου είδους εφαρμογές περιορισμού, δεν ξέρω μέχρι πόσο μακριά μπορούμε να φτάσουμε. Και φοβάμαι ότι με κίνητρο την προστασία των παιδιών βάζουμε αυτογκολ στην ελευθερία όλων μας. Το ίδιο ισχύει και για άλλες πρόσφατες συζητήσεις περί ελέγχου προσωπικών μηνυμάτων, όπως και για το ψηφιακό ευρώ. Αλλά αυτό είναι κάτι που θα συζητήσουμε σε επόμενο βίντεο. Οπότε κάντε subscribe, πατήστε και το καμπανάκι για να μην το χάσετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας και θα χαρώ πάρα πολύ να τη συζητήσουμε.